Okay, let's go. Καλησπέρα σε όλους. Έχει πάει 12 και κάτι περίπου και θέλω να κάνω αυτό το βίντεο αποκλειστικά και μόνο για να δείξω πώς επιβιώνω με 30 και βαθμούς σε μια παραλία και ένα βαν το οποίο δεν είναι πλήρως εξοπλισμένο και πλήρως, δεν έχει γίνει πλήρως μετατροπή τέλος πάντων σε camper van. Είναι μια προσωρινή λύση που χρησιμοποιήσω από πάνω της δουλειάς μου για να μπορέσω να κάνω ταξίδι στην Ελλάδα, να κάνω μια εγχείρηση και να επιστρέψω στο σπίτι μου στη Σκωτία. Λοιπόν, να μην τα πολυλογώ, είναι ένα πιπάρο Vauxhall 1600, το οποίο έχει μόνο μία ραφιέρα, η οποία είναι τοποθετημένη μόνιμα. Αυτή τη στιγμή η μόνωση που έχω βάλει είναι μόνο στο πάτωμα. Δεν υπάρχει πουθενά αλλού μόνωση, δηλαδή τα panels όλα είναι απλά panels, δεν έχει τίποτα ανάμεσα σε αυτό και στη λαμαρίνα. Γενικότερα αυτή τη στιγμή έχουμε γύρω στους 30-33 βαθμούς, 30 υποσκιά, 33 κάτω από τον ήλιο. Είμαι κάτω από τον ήλιο, δυστυχώς. Ο λόγος που κάθομαι μέσα στο van, ενώ είναι υπέροχη μέρα έξω και μπορώ να πάω στην παραλία, είναι ότι έχω τα σκυλιά μου μαζί και δεν θα αντέξουν σε αυτή τη θερμοκρασία, οπότε καθόμαστε μέσα στο van γιατί είναι πολύ πιο δροσερά. Έχουμε γύρω στους 25 με 24 βαθμούς μέσα στο van. Και πώς το πετυχαίνω αυτό, γιατί πολλοί κόσμος με έχει ρωτήσει πώς την παλεύεις με τέτοια θερμοκρασία και μέσα στη λαμαρίνα. Λοιπόν, η αλήθεια είναι ότι άμα κάνω το χέρι μου έτσι, νιώθω ότι δεν θα πω ζεματάει, αλλά καίει. Το van είναι ασημί, που σημαίνει ότι έχει μια κάποια προστασία λόγω της αντανάκλασης που κάνει στο φως, αλλά ευτυχώς φυσάει κιόλας. Λοιπόν, αλλά αυτή τη στιγμή η λαμαρίνα εδώ πάνω καίει αρκετά. Λοιπόν, τι κάνω οπότε? Λοιπόν, έχω ανοιχτή την πίσω πόρτα, η οποία κοιτάει προς την θάλασσα. Γιατί το κάνω αυτό? Σήμερα έχουμε νοτιοανατολικούς ανέμους, που σημαίνει ότι ο αέρας φυσάει προς την πίσω πόρτα του βαν και λίγο πλάγια. Οπότε τι έχω κάνει εγώ? Για να παγιδεύσω τον ανατολικό έχω ανοίξει πλήρως την πόρτα, όπως βλέπετε εκεί πέρα, και φυσικά ο νοτιάς σπρώχνει τον αέρα προς τα μέσα. Οπότε έχω ένα πάρα πολύ ωραίο ρεύμα. Το πρωί που ξύπνησα δεν το είχα το βαν έτσι, η αλήθεια είναι, και είχαμε σκάσει. Οπότε σηκώθηκα, είδα προς τα που φυσάει και είπα ωραία, το παρκάρω έτσι για να μπορούμε να έχουμε καλό ρεύμα. Και φυσικά για να μπορεί το ρεύμα να έχει αποτελεσματικότητα, έχω ανοίξει λίγο την πλαϊνή την πόρτα για να μπορέσει απλά να κυκλοφορεί το ρεύμα. Οι αεραγωγοί από πάνω πηγαίνουν σαν τρελοί, δεν έχουν σταματήσει να γυρνάνε, και οι δύο, είναι αυτή εδώ, η οποία είναι πάρα πολύ αποτελεσματική για την υγρασία, μπορώ να σας πω. Σαν dog walker, πολλές φορές έχω σκυλάκια τα οποία έχουν μπει σε λίμνες, έχουν μπει σε ποτάμια, έχουν μπει σε θάλασσα και υπάρχει αρκετά μεγάλη ποσότητα υγρασίας μέσα στο βαν στο τέλος της ημέρας. Και φυσικά η Σκωτία είναι μια πάρα πολύ υγρή χώρα ούτως ή άλλως, οπότε αυτό ήταν ένα must have, η αεραγωγή, γιατί αλλιώς θα είχαν μουχλιάσει τα πάντα μέσα στο βαν. Το συνιστώ σε όλους όσους έχουν να κάνουν με υγρασία, με σκυλιά. Αυτά. Λοιπόν, το βίντεο ήταν αποκλειστικά και μόνο για να σας δείξω το πώς καταφέρνω να έχω μια σχετικά καλή θερμοκρασία μέσα στο βαν, πιο πολύ για τα σκυλιά μου και για μένα φυσικά, όταν δεν έχω καταφέρει τέλος πάντων να κάνω insulation στο van για να μένω μόνιμα. Αυτά θα είναι μελλοντικά βίντεο, γιατί υπάρχει κάτι στο πλάνο, το οποίο δεν θα το μοιραστώ ακόμα μαζί σας. Αλλά αυτά από μας σήμερα. Να και τα κουκλάκια μας, η Μπέλα κοιμάται δίπλα στο ρεύμα και η Βλακίτσα εδώ.
Πολλά φιλιά, να είστε καλά, να σας προσέχετε. Bye!